Γεια σας παιδιά, κυρίως από όλα είμαστε εδώ. Θα κάνουμε ένα βίντεο unboxing. Δυστυχώς ο καιρός είναι πολύ κακός. Τώρα θα βρέξει, έχει full αέρα. Αλλά το καλό είναι ότι αύριο είναι κλειστά σχολεία. Σε όλη την Αττική, δεν ξέρω για τις άλλες. Αλλά το unboxing θα το κάνουμε τώρα. Plants vs Zombies 2, το PS4. Θα κάνω και βίντεο με το συγκεκριμένο. Που θα φέρω. Μπορεί, ναι μάλλον. Είναι συν των 7 ετών, από ό,τι λέω εδώ πέρα. Ναι. Είναι της εταιρείας που έχει φτιάξει όλα τα FIFA. PopCap. Βλέπετε εδώ πέρα κάποια στιγμή ότι θα το παιχνίδι. Τώρα ας το ανοίξουμε. Πριν με τη λεπτά να φέρω το μαχαίρι. Το μαχαίρι. Βασικά όχι. Βασικά ναι, με το μαχαίρι. Φέρουμε το πρώτο κομμάτι της ζελατίνας. Ωραία. Ωραία. Και τώρα πάμε να το ανοίξουμε. Πάρα πολύ καλά. Έχει εδώ πέρα κάτι, δεν έχω ιδέα τι είναι αυτή. Κάτι helps και τέτοια, δηλαδή για τη game. Και έχουμε και το δίσκο, και βέβαια. Το παιδιά, βέβαια ο δίσκος είναι άμα φαινόταν καλά από πίσω και μπορείς να το βλέπετε στην κάμερα. Φαίνεται πάρα πολύ λίγο, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Φάνηκε λίγο η Ιωάννα. Και δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε στην κάμερα, δεν πειράζει κανένα. Φαίνεται πολύ λίγο η εικόνα που έχει μπροστά. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe. Κάντε και ακόμα ένα like για να κάνω σε καιρό, γράψτε ένα σχόλιο. Βασικά, γράψτε ένα σχόλιο άμα θέλετε να παίξω Fortnite ή Plants vs Zombies. Βασικά και τα δύο. Ναι, θα παίξω σίγουρα, γιατί είναι το νέο μου κανάλι. Μπορείτε να πάτε στο Κυριάκος απ' όλα να κάνετε ένα subscribe και αυτό το Κυριάκος απ' όλα games. Γεια. Μπορείτε να δείτε και το βίντεο unbox του PlayStation 4 με το GTA 5. Παιδιά όμως το GTA 5 το αντέλαξα για να πάρω αυτό εδώ, γιατί είχε κάτι σημειότυπα που δεν έπρεπε να τα βλέπω. Ήταν άνω το 18. Ναι. Και ναι. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe, γράψτε ένα σχόλιο, κάντε και ένα share. Και πατήστε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που βγάζει ένα νέο βίντεο.